Σε κινήσεις που δείχνουν ότι έχει κυριαρχήσει ο πανικός στις τάξεις της τουρκικής ηγεσίας και ειδικότερα μάλιστα στην ανώτατη που εκπροσωπεί ο πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, καθώς είναι αυτός που έχει ξεστομίσει πολύ βαριές κουβέντες, τα μύρια όσα θα λέγαμε κατά του Ισραήλ, προβαίνουν οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις αποστέλλοντας μεγάλο αριθμό στρατιωτικών ενισχύσεων στη Συρία, που όπως ανέφερε χθες το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, συμπεριλάμβαναν και περισσότερα από 190 στρατιωτικά οχήματα, όπως τεθωρακισμένα και άρματα μάχης, οχήματα μεταφοράς προσωπικού και φορτηγά φορτωμένα με υλικοτεχνικό εξοπλισμό και πυρομαχικά. Πληροφορίες όμως που διακινούνται στο διαδίκτυο λένε ότι αυτή είναι μόνο η αρχή και ο Ερντογάν θα στείλει και άλλες δυνάμεις στη Συρία για να ενισχύσει στις τουρκικές που ήδη βρίσκονται εκεί, καθώς λέγεται ότι αυτό αποφασίστηκε να γίνει κατά τη διάρκεια μυστικής κοινοβουλευτικής συνεδρίασης που έλαβε η χώρα την Πέμπτη με τη συμμετοχή του Υπουργού Άμυνας Γιασάρ Γκιουλέρ και του Υπουργού Εξωτερικών Χακάν Φιντάν, όπως επίσης και του ίδιου του Ταγίπ Ερντογάν, όπου εκεί συζητήθηκαν οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, στη Συρία κτλ. Και η κατάσταση στην οποία έχουν περιέλθει οι σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ, οι οποίες βρίσκονται στο χειρότερο σημείο τους από ποτέ. Βέβαια, τουρκικά μέσα ενημέρωσης λένε πως η μεγάλη αυτή αποστολή τουρκικών δυνάμεων στην περιοχή της βορειοδυτικής Συρίας γίνεται για να συνετιστούν οι φιλότουρκοι, ειδικά της φατριάς Χαγιά Ταχρή Αλ-Σάμ, που προετοιμάζουν μεγάλη επίθεση εναντίον περιοχών που ελέγχονται από τη Συριακή κυβέρνηση στη Λατάκια, τη Χάμα, την Ιδλίπ και το Χαλέπι, αλλά που η Τουρκία τους έχει πει να μην προχωρήσουν σε μια τέτοια ενέργεια. Άλλα ενημερωτικά μέσα όμως της Μέσης Ανατολής μιλούν ευθέως για ζήτημα κρίσης μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ και πως αυτός είναι ο λόγος που η Τουρκία στέλνει τις ενισχύσεις. Ο φόβος, η ανησυχία της επέκτασης των συγκρούσεων πέρα από τα σύνορα του Λιβάνου, δηλαδή προς τη Βόρεια Συρία, προς την Τουρκία. Και βέβαια είναι φυσικό να είναι πανικόβλητος ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, καθώς εκτός των ύβρεων κατά του Ισραήλ, είναι αρκετοί αυτοί που πιστεύουν πως αυτός κρύβεται πίσω από την αναταραχή στη λωρίδα της Γάζας, ειδικά μάλιστα αφού είναι γνωστό ότι η Άγκυρα φιλοξενούσε συνεχώς ανώτατα στελέχη της Χαμάς. Περισσότερα από 190 στρατιωτικά οχήματα και η ροή συνεχίζεται αμείωτη, λένε οι πληροφορίες, με την ένταση να αυξάνεται και αυτή στο κατακόρυφο, καθώς φανταστείτε να βλέπαμε ποτέ έναν πόλεμο Ισραήλ-Τουρκίας.